την εταιρεία όλο το 24ωρο. Επίσης μπορούμε να παρακολουθήσουμε τη δρομολόγηση και να υπολογίσουμε περίπου την ώρα που θα φτάσει το βιτιοφόρο στο πρατήριό μας και την ακριβή ποσότητα των προϊόντων που μας μεταφέρει. Πριν λίγους μήνες η BB μου έβαλε το σύστημα Extranet. Πλέον μπορώ να παραγγέλνω καύσιμα 24 ώρες το 24ωρο και να επιλέγω πότε θα έρθουν τα καύσιμα και τα λιπαντικά φυσικά. Πλέον μπορώ να βλέπω την επόμενη μέρα της παραγγελίας πού βρίσκεται το βιτιοφόρο και πόσο είναι τα καύσιμα, η ποσότητα των καυσίμων. Η ηλεκτρονική αλληλογραφία μου δίνει δυνατότητα να κρατάω αρχείο της επικοινωνίας μου με την εταιρεία, έτσι ώστε οποιαδήποτε στιγμή θέλω να ανατρέχω σε αυτή. Μπορώ παράλληλα να χρησιμοποιώ το πληροφοριακό υλικό που μου δίνεται μέσω Extranet για να κάνω κάποια σεμινάρια στο προσωπικό μου πάνω σε θέματα ασφαλείας και διάφορες άλλες πληροφορίες που υπάρχουν. Με τις χρήσιμες πληροφορίες που μας δίδει, το καθιστούν ένα διαρκές σεμινάριο, καθώς μας υπενθυμίζει καθημερινά βασικούς κανόνες ασφάλειας, προώθησης πωλήσεων, που εμείς κατά καιρούς μαθαίνουμε στα διάφορα σεμινάρια. Το e-ordering ή αλλιώς το σύστημα απευθείας παραγγελιοληψίας μέσω Extranet είναι μια πρωτοποριακή ενδοεπιχειρησιακή εφαρμογή που απευθύνεται στους πελάτες μας. Με αυτή την εφαρμογή έχουμε σε 24ωρη βάση επικοινωνία των πελατών μας με τις λειτουργικές μας μονάδες και εξασφαλίζουμε ένα ενιαίο περιβάλλον για την ανταλλαγή και επεξεργασία δεδομένων. Τώρα είμαστε σε φάση ανάπτυξης της εφαρμογής, ώστε πολύ σύντομα οι πελάτες μας να έχουν την παρακολούθηση της κίνησης του λογαριασμού τους και πρόσβαση σε στατιστικά στοιχεία. Το e-ordering είναι μια δυναμική εφαρμογή που συνεχώς θα εμπλουτίζεται με νέες δυνατότητες και πληροφορίες. Το Extranet δεν θα σας διευκολύνει μόνο στον έλεγχο των παραγγελιών σας και στην ηλεκτρονική επικοινωνία με την εταιρεία, αλλά βάζει τις βάσεις για το μελλοντικό ψηφιακό τρόπο συναλλαγών τόσο με την εταιρεία μας, όσο και με τους πελάτες σας. Για όλους τους ανθρώπους της Κομψής αποτελεί ιδιαίτερη ευχαρίστηση κάθε ευκαιρία αναφοράς στο έργο της ανάπτυξης του συστήματος Extranet για την BB Ελλάς. Η τεχνολογία που χρησιμοποιήθηκε είναι αρκετά προωθημένη, με την έννοια ότι χρησιμοποιεί για την ανταλλαγή των δεδομένων τα XML files και επίσης έχουν χρησιμοποιηθεί τεχνικές σχεδίασης του διαλόγου με τον χρήστη που επιτρέπουν την γρήγορη εξοικείωσή του και την ελάχιστη εκπαίδευση. Το τελικό αποτέλεσμα της συνεργασίας της εταιρείας μας με την BB Ελλάς ήταν ιδιαίτερα πετυχημένο, κάτι που πιστεύουμε ότι οφείλεται στον στρατηγικό σχεδιασμό που έγινε από την πλευρά του πελάτη, στο ξεκάθαρο όραμα που υπήρχε για τα επιχειρηματικά ωφέλη που θέλαμε να πετύχουμε, αλλά και στην αξιοποίηση των νεότερων τεχνολογιών που μας επιτρέπει τελικά να έχουμε αυτό το αποτέλεσμα. Η εφαρμογή Extranet αποτελεί μια τεχνολογική πρωτοπορία της BP για την ελληνική αγορά. Ο χαρακτηρισμός τεχνολογική πρωτοπορία δίνεται γιατί το σύστημα στηρίζεται σε μια υπολογιστική πλατφόρμα που συνδυάζει όλες τις τελευταίες τεχνολογίες στον χώρο του ίντερνετ και των τηλεπικοινωνιών. Η υποδομή του συστήματος έχει σχεδιαστεί για να προσφέρει στον πρατηριούχο υπηρεσίες, όπως για παράδειγμα η τοποθέτηση παραγγελίας σε 24ωρη βάση, με ταχύτητα, αξιοπιστία, αλλά πάνω απ' όλα με ασφάλεια. Η επένδυση σε τεχνολογία εχμής με τα πλέον σύγχρονα υπολογιστικά μηχανήματα πλαισιώνεται από μια επένδυση σε ανθρώπους για την υποστήριξη των συστημάτων, αλλά και σε στρατηγικές συμμαχίες με τους μεγαλύτερους τηλεπικοινωνιακούς φορείς στην Ελλάδα, έτσι ώστε να εξασφαλίσουμε για κάθε πελάτη της BP τις σημερινές αλλά και τις μελλοντικές του ανάγκες. Η εφαρμογή μας βασίστηκε στην αξιοπιστία των δεδομένων και στην ασφάλεια των πληροφοριών και σας βεβαίω χρειάστηκαν ατέλειωτες ώρες δουλειάς γι' αυτό. Στην πρώτη μας οθόνη, που παρουσιάζεται αμέσως μετά τη σύνδεση μέσω της γραμμής ISDN, ο πελάτης μας καλείται να πληκτρολογήσει τους προσωπικούς κωδικούς ασφαλείας που του έχουν δοθεί, έτσι ώστε να ολοκληρωθεί η σύνδεσή του με τα συστήματά μας.
Στην επόμενη οθόνη, που αποτελεί και τη βασική οθόνη επιλογών, ο πελάτης μας έχει τη δυνατότητα να επιλέξει τι ακριβώς θα ήθελε από το σύστημα τη δεδομένη στιγμή της σύνδεσης. Όπως το να δημιουργήσει μια νέα παραγγελία, να παρακολουθήσει σε ποιο στάδιο βρίσκονται ήδη οι παραγγελίες του, να ελέγξει αν η BP Routex Cards των πελατών του είναι ενισχύ, να αντλήσει χρήσιμες πληροφορίες για την καλύτερη λειτουργία του πρατηρίου του, όπως επίσης να επικοινωνήσει μαζί μας ηλεκτρονικά. Ας δοκιμάσουμε λοιπόν να πάρουμε μια καινούργια παραγγελία για να δούμε πώς ακριβώς λειτουργεί το σύστημα. Στην πρώτη οθόνη της νέας παραγγελίας, ο πελάτης μπορεί να επιλέξει σε ποιο πρατήριο θα θέλει να δώσει την παραγγελία του και αμέσως μετά να επιλέξει αν ο τύπος της παραγγελίας του θα είναι καύσιμα ή λιπαντικά. Να συμπληρώσει την ημερομηνία, να επιλέξει το δρομολόγιό του, και βέβαια τα προϊόντα του. Τις ποσότητες και στη συνέχεια να αποστείλει την παραγγελία του. Αμέσως θα λάβει ένα μήνυμα πίσω από το σύστημα που θα του ενημερώνει αν η παραγγελία του καταχωρήθηκε επιτυχώς ή όχι. Στο καλάθι της ημέρας μπορείτε να ελέγξετε την παραγγελία που μόλις δώσατε, τις ποσότητες αλλά και τις ημερομηνίες για τις οποίες ζητήσατε την παραλαβή τους. Πίσω στο μενού των βασικών επιλογών και στις χρήσιμες πληροφορίες μπορείτε να ενημερωθείτε για τη νέα μας εταιρική ταυτότητα, για θέματα ασφάλειας, υγιεινής και προστασίας του περιβάλλοντος, για τα νέα μας προγράμματα marketing, αλλά και για το πώς να αντιμετωπίσετε ένα δυσαρεστημένο πελάτη. Παραδείγματος χάρη, αν επιλέξουμε το θέμα της ασφάλειας και υγιεινής, μπορούμε να ενημερωθούμε και τη διαδικασία της ασφαλούς παράδοσης καυσίμων με ανάκτηση ατμών. Όπως βλέπετε, θα βρείτε ένα πλήρες κείμενο με φωτογραφίες και επεξήγηση για την όλη διαδικασία. Τέλος, στην επιλογή επικοινωνία με την BP Ελλάς έχετε τη δυνατότητα να επικοινωνήσετε γραπτά μαζί μας, είτε αποστέλλοντας το γραπτό σας μήνυμα σε κάποιο από τα αρμόδια τμήματα της εταιρείας, είτε